ξεκίνησε από την αρχή της μέρας το βίντεο, το vlog βασικά. Αλλά ναι, από εδώ και πέρα θα κάνω vlog. Πνίγεται ο γείτονας, δεν ξέρω τι κάνει. Και ναι, τα πρώτα πράγματα που είδατε στο βίντεο vlog ήταν όταν γυρνούσα από τη σχολή. Μόλις θα γύρισα από τη σχολή θα παραγγείλω να φάω από ένα μαγειρέιο, γιατί δεν προλαβαίνω να μαγειρέψω. Και τα υπόλοιπα που θα γίνουν σήμερα θα τα μάθετε, γιατί ούτε κι εγώ είμαι σίγουρος για το τι θα κάνω ακριβώς. Οπότε ναι, πάμε. Για το φαΐ έφαγα, το άδειασα όπως βλέπετε. Τώρα καθόμαι και βλέπω λίγο υπολογιστή για να κρατηθώ, να μην βαρεθώ, και ίσως σήμερα γίνει μια συνέντευξη, αλλά δεν θα πω ακόμα ποιος είναι. Ενώ συνέντευξη, πώς το λένε, ότι έχω κλείσει να κάνω συνέντευξη στο κανάλι, ενώ να πάρω συνέντευξη σε κάποιον, όπως είχα πάρει παλιότερα με τον φίλο μου τον Νίκο και παλιότερα με τον άλλο φίλο μου τον Νίκο που παίζει καραγκιόζη. Αλλά τώρα αυτή είναι έκπληξη, δεν θα πω για ποιον, αλλά ναι. Και να είμαστε πάλι. Χαλάλωσα λίγο, θα ξαναχαλάλωσα, αλήθεια είναι, γιατί δεν έχω κάτι να κάνω. Τελικά δεν θα γίνει σήμερα το γύρισμα της συνέντευξης, αλλά δεν σας έδειξα, περιμένετε, δεν σας έδειξα, μου ήρθε το κρεβάτι και έχω πάει εκεί το άλλο μέχρι να το πάρουν πάνω τα ξαδέρφια μου. Και ναι, είναι καλό το μεταξύ, είναι πάρα πολύ καλό και μαλακό. Αυτά. Τώρα ναι, δεν ξέρω πώς θα καταλήξει το vlog. Ειλικρινά δεν ξέρω πώς θα καταλήξει. Αύριο θα πάω να μείνω στο σπίτι ενός φίλου μου, γιατί μεθαύριο γυρνάω Χίο για Χριστούγεννα. Και ναι, θα σας πάρω και εκεί μαζί μου. Δεν ξέρω, δεν τα γράφω vlog μας αυτά, γιατί εντάξει, αλλά θεωρητικά είναι vlog μας αυτό. Λοιπόν, επειδή βαριόμουν πάρα πολύ, είπα ας πλύνω κάποια πιάτα, γιατί λείπει να έχει γεμίσει. Και ναι. Λοιπόν, μόλις έκανα μπάνιο, έβαλα πιτζάμες, πήρα κάποια ψώνια, έτσι να έχουμε. Να σας πω τώρα τι πήρα. Βασικά πήρα αυτό. Είναι ηλεκτρονικό, αρκετά καλό. Είναι μιας χρήσης και το πήρα για να μην μου τελειώσουν, γιατί μου τελειώνουν αυτά και δεν είχε κάτι άλλο. Οπότε θα έχω αύριο από αυτά. Δεν ξέρω πότε θα μου τελειώσει αυτό, αλλά γαμάει. Και πάμε να δούμε τι πήρα. Πήρα και κάτι που τα έφαγα, κάτι ωραίο. Λοιπόν, πήρα μια κοκακόλα για το βράδυ, να υπάρχει, να πιω. Τι είναι αυτό? Άμα βγει, πήρα αυτά τα noodles. Μπας και μαγειρεύω, αλλά δεν το βλέπω.
Έχει κάτι άλλο? Nope. Και πήρα και ακούστε. Αυτά εδώ τα πιστοκότα. Ωραία φαίνονται. Why not? Ναι. Bye for now. Λοιπόν, τώρα θα πάω για ύπνο, οπότε θα κλείσω εδώ το vlog. Κάντε μια εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι, πατήστε και ένα like αν σας άρεσε το βίντεο και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye.